Γυρίσαμε στην Κωνσταντινούπολη. 1 λεπτό και 56 δευτερόλεπτα ακόμη. Το κακό για τον Ολυμπιακό, Βαγγέλη, στην τελευταία φάση είναι ότι, μάλλον στις τελευταίες φάσεις όσον αφορά το επιθετικό κομμάτι, ότι μπαίνει πολύ αργά στην επίθεση και αναγκάζεται να κάνει σουτ κάτω από κακές προϋποθέσεις, και ότι ο Μάκη πολύ έξυπνα κέρδισε ένα φάουλ πολύ γρήγορα, και αυτό ευνοεί την ομάδα που βρίσκεται πίσω στο σκορ να τρώει λιγότερο χρόνο ώστε να ροκανίσει τη διαφορά. Κοίταξε τι συμβαίνει με τον Μάικ. Είχε 10,2 αξιολόγηση όλη τη σεζόν και απόψε είναι στο -3. Όπως είπε το Χουέρτας πιο πριν, που είπαμε ότι είχε 8 πόντους και 4,6 assist, και η σημερινή του μέση ώρα είναι πάρα πολύ χαμηλή. Ο Ολυμπιακός θα πλησίαζε πολύ κοντά στην πρόκριση στον τελικό αν είχε βάλει ένα από τα δύο σουτ νωρίτερα, είτε του Σπανούλη είτε του Λό. 63-59. Είμαστε στο τελευταίο δίλεπτο. Ο Ιβκοβιτς κρατάει τον Νέισι Λό στον αγώνα. Λό αλλάζει με τον Ντόρση. Επιθετικό φάουλ από τον Αμερικανό που τραυματίζεται κιόλας. Μιλήσαμε και νωρίτερα για την παρουσία του Νέισι Λό. Ο Ιβκοβιτς προτίμησε να τον κρατήσει στο παρκέ και έχασε άλλη μια επίθεση ο Ολυμπιακός, και το κακό είναι διπλό γιατί κάνει και επιθετικό φάουλ, τραυματίζεται, είναι και το πέμπτο του και φεύγει για τον πάγκο. Στη θέση του μπαίνει ο Μάτζαρης. 63-59, 1 και 46 ακόμη. Για να δούμε αν θα αποβεί μοιραία η επιλογή με τον Νέισι Λό για τον Ολυμπιακό, που κρατάει το μικρό προβάδισμα. Ναβάρο πίσω από τα σκριν. Βγαίνει γρήγορα ο Μάτζαρης πάνω του και του αποτρέπει το σουτ. Κουέρτας ξανά για τον Ναβάρο. Ναβάρο κλείνεται, παίρνει φάουλ, θα εκτελέσει βολές. Εδώ εσείς βλέπετε το κοντράστ, τις αντιδράσεις των δύο προπονητών. Ο Ναβάρο είναι μεγάλος παίκτης, τον σέβονται ενδεχομένως και λίγο παραπάνω οι διαιτές. Κλειδώνει το χέρι του με τον Ναβάρο. Αυστηρό φάουλ, αλλά φάουλ. Είναι η εμπειρία του Ναβάρο, μπορεί να εκπνεύσει τέτοια φάουλ. Ο Ολυμπιακός χρειάζεται οπωσδήποτε να βάλει καλάθι. Έχει κολλήσει τις τελευταίες επιθέσεις. 63-59, 63-60 από την πρώτη βολή του Ναβάρο. Και 63-61. Η Μπαρτσελώνα ξανά πλησιάζει στους 2 πόντους. Μάτζαρης, Ντόρση, βγαίνει από τα σκριν ο Σπανούλης και παίρνει την μπάλα. Ο Ολυμπιακός πρέπει να διεκδικήσει εδώ μια επαφή, να κυνηγήσει μια επαφή, να πάρει ένα φάουλ για να πάει στη γραμμή για βολές, εάν δεν έχει καθαρή επιλογή για σουτ. Σπανούλης με το Χουέρτας, δοκιμάζει για 3. Ναι! Ο Εντούτονίκα του Ολυμπιακού χτυπάει την κρίσιμη ώρα στα 69 δευτερόλεπτα. 66-61, μια καλή άμυνα χρειάζεται τώρα. Δεν υπάρχει προσπάθεια, υπάρχει φάουλ μακριά από την μπάλα. Το έκανε ο Σπανούλης πάνω στο σκριν στον Εντόγκ, αν έχω προλάβει να δω καλά. Σωστό, γιατί προσπάθησε να περάσει από πίσω από το σκριν. Εδώ να δούμε τη φάση πράγματι, αλλά έχω την εντύπωση ότι πάει και με ορμή ο Εντόγκ πριν κρεμαστεί πάνω από το χέρι του ο Σπανούλης. Γιατί σε δεύτερο χρόνο τον έχει τραβήξει ο Σπανούλης πέφτοντας. Για ακόμη μια φορά επιβεβαιώνεται αυτό που λέμε κάποιες φορές, ότι το ένας εναντίον ενός του Σπανούλης είναι καλύτερο από κάποιες άλλες φορές που συνεργάζεται με το pick and roll. Εντόγκ βάζει την πρώτη βολή. Νωρίτερα είχε χάσει 2 στο πρώτο ημίχρονο. 66-62. Μπονιφάς, Εντόγκ. Ακόμη 63 δευτερόλεπτα. Εντόγκ, 2 στις 2. 66-63. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Ο ημιτελικός στην κόψη του ξηραφιού. Σπανούλης και πάλι. Αλλάζουν οι παίκτες της Μπαρτσελώνα. Μένει ο Εντόγκ πάνω του. Σπανούλης θα τον περάσει. Θα πασάρει στον Ντόρση. Ο Αμερικανός από κοντά με ταμπλό αστοχή. Ο ίδιος στο επιθετικό rebound, αλλά υπάρχει φάουλ. Σπρώξιμο από τον Ντόρση. Σωστή είναι η απόφαση των διαιτητών. Ο Ντόρση για το επιθετικό rebound έσπρωξε και έκανε το φάουλ. Βολές για την Μπαρτσελώνα. Θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ ο Ντόρση χάνει από πλεονεκτική θέση το καλάθι και στη συνέχεια σπρώχνει τον Εντόγκ. Για να δούμε αν ο Μπονιφάς Εντόγκ θα είναι εύστοχος όπως νωρίτερα στις βολές.
Η μπάλα του κάνει το χατήρι μετά την πρώτη προσπάθειά του. «66-64». Εντόγκ, έξω η δεύτερη. Το rebound τελικά από τον Ντόρση, όχι. Ο Μάικλ στη γωνία για τον Ναβάρο, έχασε το rebound ο Ολυμπιακός. Χουέρτας για 3, είναι άστοχος. Μακρινό rebound από τον Μάτζαρη. Και τώρα Σπανούλης, 66-64. Ο Ολυμπιακός κρατάει την τύχη στα χέρια του. Ίσως θα πρέπει να επιλέξει ο Ολυμπιακός εκτός από το Σπανούλη να χτυπήσει και με τον Πρίτεζι τώρα που το μαρκάρει ο Λόρμπετ. Σπανούλης με το Χουέρτας. Σπανούλης κρατάει την μπάλα, δίνει σκριν ο Ντόρση. Σπανούλης περνάει την μπάλα για τον Ντόρση. Καλάθι και φάουλ! Καλάθι και φάουλ! 68-64. Ο Ολυμπιακός στα αγκαλιά με την πρόκριση. Ο Ολυμπιακός πολύ κοντά στον τελικό. Ο Ολυμπιακός πολύ κοντά στο να πάρει το αίμα του πίσω από την Μπαρτσελώνα. 68-64. Δημιουργεί ο Σπανούλης. Εκτελεί ο Ντόρση. Θα έχει και ευκαιρία για συμπληρωματική βολή. Απίστευτη εξέλιξη σε έναν συγκλονιστικό ημιτελικό από μια ομάδα που κάνει το ένα θαύμα μετά το άλλο. Ντόρση είναι άστοχος στη βολή, επιθετικό ριμπάουντ από τον Παπα-Νικολάου. Έχει σπρώξει όμως, υπάρχει φάουλ. 68-64. Γιατί? Ο Λαμόνικα ήταν ο διαιτητής που ήταν πάνω στη σέντρα και επέλεξε να πάρει αυτό το σφύριγμα. Υπάρχει time out, παρακαλώ να μου πείτε αν θα κρατήσω το μικρόφωνο στην Κωνσταντινούπολη. Όχι, πάμε σε διαφημίσεις. Ο Παπα-Νικολάου εδώ. Ο Παπα-Νικολάου εδώ χρεώνεται με το επιθετικό φάουλ. Μια απόφαση του Λουίτζι Λαμόνικα που χρήζει πολλής συζήτησης. Για να δούμε. Φαίνεται να σπρώχνει, αλλά νομίζω ότι είναι ανεπαίσθητο. Σε τέτοια μάτς πέφτουν κορμιά. Πάντως χρεώνεται με φάουλ. Η Μπαρτσελώνα μετά το time out θα έχει βολές. Ο Ολυμπιακός εξακολουθεί να κρατάει την τύχη στα χέρια του. Μένουν 16 δευτερόλεπτα. Κοιτάξτε την αντίδραση του Σπανούλη. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Το Euro του 2004, το θυμάσαι? Ναι, εννοείται. Τότε είχαμε και Euro και Euro. Τώρα έχουμε μόνο το ένα Euro. Αυτό με το τόπι. Δεν χρειάζεται και πολλά Euro. Στα Multirama κάνουμε επίθεση στις τιμές. Όλα τα notebook HP 100 ευρώ φθηνότερα. Δώσε μας το παλιό σου notebook και απόκτησε οποιοδήποτε notebook HP 100 ευρώ φθηνότερα. Take it easy. Multirama. Τώρα δεν έχουμε ούτε τόπι. Όλα σε σένα τα βρήκα. Αυτή την Κυριακή όλα στο θέμα τα βρίσκεις. 60 μοναδικά τραγούδια, 42 μεγάλοι ερμηνευτές. Μήνος 2006-2012. Όλες οι μεγάλες ελληνικές επιτυχίες σε 4 CD. Αυτή την Κυριακή αποκλειστικά στο θέμα. Μην το χάσεις. Από τον υπερβολικό ενθουσιασμό του Παπα-Νικολάου πήγε τόσο δυνατά σε αυτή τη φάση. Γιατί ακόμη και αν έκανε το rebound ο Ολυμπιακός, αν δεν είχε κάνει το φάουλ, η Μπαρτσελώνα θα είχε πολύ λιγότερες πιθανότητες. Τώρα θα επαναφέρει από την πλάγια γραμμή, από τη γραμμή των 9 μέτρων. Μένουν 16 δευτερόλεπτα. Εξακολουθεί να κρατάει την τύχη στα χέρια του Ολυμπιακός. Λάθος επαναφορά από τον Χουέρτας. Μαζεύει τελικά ο Εντόγκ. Θα γυρίσει. Δεν θα πετύχει το καλάθι. Το rebound από τον Μάτζαρη. Παπα-Νικολάου. Ο Πρίτεζης είναι στον ευθυνδιασμό. Δεν του δίνει την μπάλα. Παρατείνεται για λίγα δευτερόλεπτα η αγωνία. Η αγωνία για το τελικό σκορ της νίκης του Ολυμπιακού, που είναι στον τελικό και θα αντιμετωπίσει την CSKA. Θαύμα θαυμάτων από μια ομάδα που ξεπέρασε πολλές φορές φέτος τον εαυτό της. Μια ομάδα που δεν την περίμενε κανείς στην αρχή της σεζόν. Μια ομάδα που παίρνει το αίμα της πίσω για την ήττα της από την Μπαρτσελώνα πριν από 2 χρόνια στο Παρίσι. Η ομάδα του Ντούσαν Ιβκοβιτς με τα τρομερά μωρά του που θα μπώνουν την Ευρώπη. Και οι οπαδοί του Ολυμπιακού στις κερκίδες της Σινάνερ Ντε Μαρίνα να τραγουδούν. Είσαι στο μυαλό κάτι μαγικό. Ο Ολυμπιακός πηγαίνει με φόρα στον τελικό. 7 δευτερόλεπτα για το φινάλε. 68-64. Αστοχή και στη δεύτερη βολή ο Παπα-Νικολάου. Τώρα δεν χρειάζεται να γίνει φάουλ. Μάικλ θα πετάξει από μακριά την μπάλα. Είναι άστοχος. Χάινς, τέλος αγώνα. Ο Ολυμπιακός είναι ο μεγάλος νικητής. Ο Ολυμπιακός επιστρέφει στον τελικό. Ο Ολυμπιακός ρίχνει στο καναβάτσο την Μπαρτσελώνα. Ο Ντούσαν Ιβκοβιτς παίρνει την ταυτότητα του Τσάβι Πασκουάλ. Και οι οπαδοί του αρχίζουν το μεγάλο χορό. Τους πανηγυρισμούς στις κερκίδες της Σινάνερ Ντε Μαρίνα. Ο Ολυμπιακός θα διεκδικήσει την κορυφή της Ευρώπης. Όπως στη Ρώμη το 97. Αυτή τη φορά στη Νέα Ρώμη. Στην Κωνσταντινούπολη, στην πόλη των προγόνων μας.
Στη Νέα Ρώμη, όπως την ονόμασε ο Μέγας Κωνσταντίνος, ανήμερα 11 Μαΐου, όπως απόψε το 330, όταν έκτισε εδώ τη Νέα Πόλη, στο Βυζάντιο, για να διαιωνιστεί το όνομά της ως Κωνσταντινούπολη πριν αλωθεί και ονομαστεί από τους άλλους ως Ισταμπούλ. Στην πόλη των προγόνων μας λοιπόν ο Ολυμπιακός την Κυριακή θα διεκδικήσει το τρόπαιο. Ο Ολυμπιακός, όπως και ο Παναθηναϊκός, εκπροσωπούν επάξια το ελληνικό μπάσκετ. Ο Παναθηναϊκός, μην ξεχνάμε ότι νωρίτερα έπαιξε ως πρωταθλητής Ευρώπης, έχασε στις λεπτομέρειες και ενδεχομένως άδικα από την Τσέσκα τη δική του πρόκριση στον τελικό. Οι δύο κατά τεκμήριο μεγαλύτερες ελληνικές ομάδες εκπροσωπούν σε μια πολύ άσχημη, σε μια πολύ δύσκολη οικονομική συγκυρία τη χώρα μας επάξια σε αυτό το κορυφαίο επίπεδο του συλλογικού ευρωπαϊκού μπάσκετ. Το χειροκρότημα για τους τριαμβευτές του Ντούσαν Ιβκοβιτς από 2 και πλέον χιλιάδες οπαδούς των Ολυμπιακών, του Ολυμπιακού στις Κερκίδες. Τελείριο ενθουσιασμού. Και εδώ οι καλύτερες φάσεις του αγώνα με τον εντούτο νίκα των Ερυθρολεύκων, το μεγάλο αρχηγό του Ολυμπιακού, τον Βασίλη Σπανούλη, να βοηθάει πάρα πολύ σήμερα τον Ολυμπιακό για να ρίξει στο καναβάτσο την Μπαρτσελώνα. Ολυμπιακός 68, Μπαρτσελώνα 64 και την Κυριακή το βράδυ εδώ στη Σινάνερ Ντε Μαρίνα ο Ολυμπιακός απέναντι στην Τσέσκα του Μίλος Θεόντοσιτς, του Γιάννη Σφερόπουλου και του Γιώνας Κασλάουσκας θα διεκδικήσει το βαρύτιμο τρόπαιο. Γιώργο, ένα σχόλιο πριν δώσω το λόγο στον Ηλία Ζούρο. Εντάξει, νομίζω ότι είναι μια τεράστια επιτυχία. Νομίζω κανείς δεν περίμενε την πορεία του Ολυμπιακού. Το έχουμε πει και σε άλλες μεταδόσεις. Είναι μια υπέρβαση που δεν νομίζω ότι χρειάζεται να μείνουμε τόσο πολύ σε τεχνικά στοιχεία. Αν πρέπει κάτι να αναφέρουμε είναι ότι... Η ελληνική ψυχή. Παρακαλώ να ακούσουμε τον ομοσπονδιακό μας προπονητή, αφού πρώτα δώσω πάσα για διαφημίσεις. Διαφημίσεις, ενώ ο Βασίλης Σπανούλης μιλάει στην Ευρωλίγκα και στον Τζόνι Ρότζερς, διαφημίσεις, και σε λίγο ακούμε τον Ηλία Ζούρο. Το Πάμε Στοίχημα σε ταξιδεύει στο Euro 2012. Παίξε Πάμε Στοίχημα, μπες στις εβδομαδιαίες κληρώσεις και κέρδισε ταξιδιωτικά πακέτα 2 ατόμων για τους αγώνες της Εθνικής στην Πολωνία. Κάθε στήλη είναι και μία συμμετοχή. Στα πρακτορία ΟΠΑ. Κλείσε το χειμώνα στο πιο ψηλό πατάρι και άνοιξε τα ρολά. Φόρα ό,τι βρεις πιο εύκολα μπροστά σου.